Μέρα θύψε όσμαι και έτρεξα προς Θεό, πλοίον εκλείστη τυχή ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σε όλα των... Από την αίθουσα τελετών του παλαιού κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης θα παρακολουθήσουμε την πανηγυρική την πολιτισμένη ανθρωπότητα, γιατί είναι όνειδος 50 χρόνια μετά ένα κράτος δημοκρατικό, ένα κράτος ελεύθερο, ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να παραμένει